Καλησπέρα σε όλους και όλες. Ευχαριστώ πάρα πολύ και για αυτή τη συμμετοχή σε αυτή εδώ τη συνάντηση, τη σύσκεψη, αλλά και για τις παρεμβάσεις των ομιλητών, των εκπροσώπων των φορέων. Φαντάζομαι κι άλλοι θα θέλαν να μιλήσουν. Ίσως ο χρόνος δεν είναι αρκετός, όμως όλα αυτά είναι τα προβλήματα που πρέπει κάθε μέρα να τα αντιμετωπίζουμε κατάματα ως λαός και εδώ στην Πετρούπολη, σε όλες τις δυτικές συνοικίες Αθήνας, σε όλη την Αττική, σε όλη την Ελλάδα και φυσικά το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, όπως ξέρετε πάντα, είναι μαζί με τους φορείς, τα σωματεία, τους εκπροσώπους των φορέων αλλά και το λαό και εδώ στην περιοχή για να παλεύει και μέσα στη Βουλή και έξω από αυτή όλα αυτά τα ζητήματα. Ακούσαμε και εγώ προσωπικά, αλλά και όλη η αντιπροσωπεία της κομματικής οργάνωσης εδώ Αττικής, αλλά και της Κεντρικής Επιτροπής, που είναι με τα μέλη του Πολιτικού Γραφείου, τα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής, όλες αυτές τις σκέψεις, τα ζητήματα που έθεσαν οι ομιλητές, πάνω στα συγκεκριμένα προβλήματα που αντιμετωπίζει η Πετρούπολη, ο λαός, η νεολαία της Πετρούπολης. Ασφαλώς και εδώ οι κάτοικοι όλοι πλήττονται, όπως όλος ο ελληνικός λαός, από την αντιλαϊκή πολιτική της κυβέρνησης, από την ακρίβεια που κατατρώει το λαϊκό εισόδημα, στα είδη διατροφής, στα είδη της ενέργειας, στην ενέργεια την ίδια, στα καύσιμα, σε όλους τους τομείς της ζωής μας. Υφίστανται, όπως σωστά υπόθηκε και από κάποιο προηγούμενο ομιλητή που παρέμβηκε, τις επιπτώσεις από την εμπλοκή της Ελλάδας στον υπεριαλιστικό πόλεμο στην Ουκρανία που γίνεται ανάμεσα στη ΣΥΠΑ, το ΝΑΤΟ και τη Ρωσία στο έδαφος της Ουκρανίας, τα οποία βέβαια αυτή την εμπλοκή όλα τα άλλα κόμματα τη στηρίζουν. Μιλάμε σήμερα εδώ στην Πετρούπολη για ένα Δήμο, για μια πόλη στην οποία οι πολιτικές που έχουν ακολουθηθεί όλα τα προηγούμενα χρόνια της κυβερνήσης έχουν ρίξει μαύρο στα όνειρα, στις προσδοκίες, στις ίδιες τις ανάγκες του λαού και ιδιαίτερα της νεολαίας. Παρότι βέβαια μας έχουν φλωμώσει, το ξέρουμε, κάθε μέρα τα ακούμε όλα αυτά, με το αφήγημα της μεγάλης καπιταλιστικής ανάπτυξης που έχει η χώρα. Μια καπιταλιστική ανάπτυξη όμως που τσακίζει τους μισθούς, που τσακίζει τις συντάξεις, που τσακίζει τα κοινωνικά δικαιώματα των νέων, που εντείνει την εκμετάλλευση και την καταπίεση, που μετατρέπει σε ακριβά εμπορεύματα και την παιδεία και την υγεία και το φάρμακο, ιδιαίτερα τη σημερινή εποχή με τις τεράστιες ελλείψεις λόγω των ανταγωνισμών των εταιριών, την πρόσβαση των νέων κυρίως, αλλά και όλου του λαού, στον αθλητισμό, στις τέχνες, στον πολιτισμό, που θέτει φραγμό ουσιαστικά στη μόρφωση των νέων μας. Οι εργαζόμενοι και εδώ, στην περιοχή όπως παντού, οι εργάτες, οι εργάτριες, βιώνουν την εκμετάλλευση, την εντατικοποίηση της εργασίας, τις ελαστικές σχέσεις εργασίας, να μην ξέρουν με ποιες συνθήκες και με ποιους όρους θα δουλεύουν, τη μη ύπαρξη συλλογικών συμβάσεων εργασίας από το 2011 και βεβαίως με πολύ χαμηλούς τσακισμένους μισθούς. Εντείνεται δηλαδή σε όλες τις μορφές της η εκμετάλλευση των εργαζομένων και βεβαίως στο όνομα της ανάπτυξης όλα αυτά γίνονται και του εξυγχρονισμού υποτίθεται. Και σωστά υπόθηκε από ένα εκπρόσωπο φορέα, νομίζω το Χρύσανθο, και εμείς συμμεριζόμαστε τα αιτήματα ειδικά των εργαζομένων στους οργανισμούς της τοπικής αυτοδιοίκησης, τόσο για τα εργασιακά τους, όσο και για τα μισθολογικά, την επαναφορά του 13ου και 14ου μισθού σε όλους τους εργαζόμενους του δημοσίου και αλλού και κυρίως τα ζητήματα υγιεινής και ασφάλειας της προστασίας της ίδιας της ζωής. Γιατί ξέρουμε όλοι μας ότι είναι ένας κλάδος, τα ακούμε κάθε μέρα από τις τηλεοράσεις, που δεν υπάρχει μέρα που να μην πληρώνει και ένα θύμα, ένα εργατικό ατύχημα. Και άρα χρειάζονται όλα αυτά τα μέτρα προστασίας που υπόθηκαν κλπ. Και φυσικά δεν είναι μόνο η εργατική τάξη της περιοχής, δεν είναι οι εργαζόμενοι στον ιδιωτικό ή δημόσιο τομέα, είναι αντίστοιχα και τα άλλα λαϊκά στρώματα. Για παράδειγμα, οι αυτοαποσχολούμενοι τη
της πόλης. Οι επαγγελματίες, οι μικροί επαγγελματίες, οι μικροεπιχειρηματίες, αυτοί που υποφέρουν, οι αυτοαπασχολούμενοι επιστήμονες που υπάρχουν και εδώ στην περιοχή και βεβαίως καθημερινά αυτοί όλοι βλέπουν τα ταμεία τους άδεια, ο τζίρος να μην υπάρχει, αλλά να είναι γεμάτα όμως τα ταμεία και οι προσκλήσεις που παίρνουν συνεχώς από τις εφορίες, από τις τράπεζες, οι υποχρεώσεις προς τις τράπεζες, προς τους μεγάλους προμηθευτές, τους μεγαλοεπιχειρηματίες κλπ. Και φυσικά ξέρουμε ότι τελευταία δεκαετία ιδιαίτερα χτύπησαν ρεκόρ και τα χρέη και οι κατασχέσεις και τα λουκέτα. Γι' αυτό και έχουμε καταθέσει συγκεκριμένες προτάσεις ανακούφισης των εργαζομένων, των αυτοαπασχολουμένων επαγγελματιών στη Βουλή, τις οποίες δυστυχώς τα άλλα κόμματα δεν τις ψήφισαν. Και για την κατάργηση του ενιόφορου κατανάλωσης στα καύσιμα, στα μέσα λαϊκής κατανάλωσης, του ΦΠΑ, την κατάργηση του ένφια, την κατάργηση του τέλους επιδιδεύματος, όπως ξέρετε, ή την κατάργηση των μεγάλων υπέρογκων ασφαλιστικών εισφορών που δεν μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Η ουσία είναι ότι παράγεται πάρα πολύ πλούτο σε αυτή εδώ τη χώρα από τους εργαζόμενους. Είναι αμύθιτα τα κέρδη για τους λίγους, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει μεγάλη φτώχεια για τους πολλούς, για τους εργαζόμενους, για τις λαϊκές οικογένειες. Αυτή συνολικά είναι η κατάσταση, την ξέρουμε, τη βιώνουμε όλοι. Δεν χρειάζεται να λέω πάρα πολλά. Και παρά τις σκιές όμως που υπάρχουν λόγω της ενδεχόμενης νέας οικονομικής κρίσης που πλήττει ήδη και αναπτύσσεται στην Ευρωζώνη, στα άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε ισχυρότερες δηλαδή οικονομίες από ό,τι είναι η Ελλάδα, και φυσικά η Ελλάδα δεν είναι σε γυάλα, θα την επηρεάσει και αυτή στο επόμενο διάστημα, αν όχι φέτος, τα επόμενα χρόνια. Όμως στη χώρα μας ακόμα οι ρυθμοί ανάπτυξης είναι σχετικά υψηλοί σε σχέση πάντα συγκρινόμενο με τη βαθιά καπιταλιστική οικονομική κρίση που βιώσαμε όλα τα προηγούμενα χρόνια. Αλλά η ακρίβεια όμως την ίδια στιγμή, δηλαδή δεν ισχύει και αυτό που λένε οι ίδιοι, η ακρίβεια έχει εκτοξευθεί. Υπάρχει ο πληθωρισμός που είναι στο 11% και έχει σταθεροποιηθεί μάλλον εκεί. Υπάρχουν συνεχείς νέες ανατιμήσεις που φτάνουν έως και 40% σε πάρα πολλά τρόφιμα, σε άλλα βασικά καταναλωτικά. Είναι από αυτά που χρειάζεται η λαϊκή οικογένεια. Δεν μιλάμε για τους πρόχοντες, ούτε για αυτούς που δεν ξέρουν τι έχουν. Σε αυτές ακριβώς τις συνθήκες ο μισθός παραμένει ο χαμηλότερος και αυτός που δεν μπορεί, δηλαδή, από ό,τι πριν 13 χρόνια ήταν πολύ ψηλότερος, το ξέρουμε όλοι, και αυτό είναι ευθύνη των κυβερνήσεων. Δεν είναι ευθύνη βέβαια των εργαζομένων, ούτε του λαού. Και από την άλλη μεριά, αυτά τα χρόνια ακριβώς, κάποιοι κυφήνες έσκασαν στα κέρδη, είδαν την κερδοφορία τους να πετάγεται στα ύψη. Και εδώ υπάρχει το εξής. Τα οικονομικά στοιχεία μπορεί να αλλάζουν, όμως δεν αλλάζει το ότι οι καπιταλιστές και το πολιτικό τους προσωπικό με τα κόμματά τους στο λαό λένε τα ίδια. Αυτό δεν αλλάζει. Τα οικονομικά στοιχεία και τα κέρδη τους μπορεί να αλλάζουν, αυτό όμως μένει το ίδιο πάρα πολλά χρόνια το τι λένε. Θυμόσαστε, από την κρίση του 2009 μας έλεγαν πως δεν είναι ώρα για διεκδικήσεις τώρα. Στην ανάπτυξη που ήρθε, έλεγαν με έμφαση, καθίστε τώρα, να σταθεροποιηθούμε κάπως, να φύγουμε από τα μνημόνια και μετά βλέπουμε. Μετά ήρθε η πανδημία, ξεζούμισαν κι άλλο το λαό, οι τζίροι στα ιδιωτικά θεραπευτήρια, στην ιδιωτική υγεία έφτασαν στα ουράνια και τόνιζαν μετά, ας περιμένουμε να δούμε, θα λογαριαστούμε μετά, μετά εδώ είμαστε να τα λύσουμε τα προβλήματα. Και τώρα μας λένε επίσης ότι λόγω του μεγάλου ενεργειακού κόστους, λόγω των αυξήσεων στις πρώτες ύλες, τα πράγματα είναι πάλι δύσκολα, δεν είναι ώρα για διεκδικήσεις, δεν είναι πάλι ώρα για αιτήματα. Αυτής λοιπόν της ανάπτυξης, στην πορεία αυτής της ανάπτυξης που έχει όνομα, είναι η καπιταλιστική ανάπτυξη, και αυτό δεν πρέπει να μας διαφεύγει της προσοχής,
σφάζονται όλα τα κόμματα στην ποδιά της. Ποιος από όλους τους θα υπηρετήσει όμως καλύτερα τους στόχους αυτής της καπιταλιστικής ανάπτυξης, που είναι στην ουσία τα συμφέροντα των λίγων. Και σε αυτούς τους στόχους είναι ενταγμένο αυτό το κράτος, το αντιδραστικό αστικό κράτος, για το οποίο έχουν βάλει και τη σφραγίδα τους και νομοθετούν σε αυτό όλες οι κυβερνήσεις. Και με ένα προϋπολογισμό τελευταία που βάζει φόρους 50 δισεκατομμύρια, που είναι 2 επιπλέον δισεκατομμύρια επιπλέον φόροι για το λαό σε σχέση με πέρσι, θα τα πρωτοθεί βέβαια πάλι ο λαός την ίδια στιγμή που δίνουν δώρο 14 δισεκατομμύρια σε λίγα μονοπόλια, σε κάποιους μονοπωλιακούς ομίλους. Και την ίδια στιγμή έχουμε πλήρη απουσία του κράτους σε όλους τους τομείς, σε όλες τις λαϊκές ανάγκες, και βεβαίως ιδιαίτερα αυτό φαίνεται εδώ, στη Δυτική Αθήνα, στις δυτικές συνοικίες της Αθήνας. Σήμερα πιστεύουμε ότι και ο λαός της Πετρούπολης και η νεολαία μπορεί να αξιοποιήσει αυτή την πείρα που έχει αποκτήσει όλα αυτά τα χρόνια. Να βγουν ασφαλείς συμπεράσματα και να δράσει και να πράξει ένα λόγος και εδώ και παντού σε όλη τη χώρα. Να στηριχτεί δηλαδή μόνο στο δικό του αγώνα, γυρίζοντας την πλάτη και στους παλιούς και σε νέους που εμφανίζονται κατά διαστήματα δήθεν σωτήρες, που με μαθηματική ακρίβεια οδηγούν τη ζωή του από το κακό στο χειρότερο. Ας πάρουμε για παράδειγμα τώρα, μιας και λέω, αυτό το ζήτημα του κοιτά της φυλής, που όταν φυσάει προς την Πετρούπολη η κατάσταση είναι πραγματικά ανυπόφορη από την οσμή και χρειάζεται να κλείνει ο κόσμος τα παράθυρα, ιδιαίτερα το καλοκαίρι. Και δεν είναι μόνο αυτό, η μελέτη του Σώματος Επιθεωρητών Δημόσιας Υγείας τονίζει τους κινδύνους και για την ίδια τη δημόσια υγεία λόγω της μόλυνσης του υδροφόρου ορίζοντα με επικίνδυνα βαρέα μέταλλα. Είναι άραγε τυχαία η μεγάλη αύξηση των νεοπλασιών σε όλη τη Δυτική Αθήνα, στις δυτικές συνοικίες, στη Δυτική Αττική συνολικά? Η λειτουργία του κοιτά της φυλής επιβαρύνει πάρα πολύ τη ζωή στη Δυτική Αθήνα και πρέπει να κλείσει, λέμε εμείς. Αντί να κλείσει όμως, βλέπουμε συνεχώς να επεκτείνεται. Και εδώ επιτρέψτε μου να πω, πώς να ξεχάσει και κανένας την κυρία Δούρου, λίγες μέρες πριν παραδώσει το θόκο της περιφέρειας στον Πατούλη, να υπογράφει την επέκταση της χωματερής. Και σήμερα βλέπουμε πραγματικά με περίσσιο θράσος, δυστυχώς για αυτόν τον κόσμο, κάποια στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ να περιδιαβαίνουν την πόλη και τις συνοικίες και να λένε να κλείσει τώρα η χωματερή. Δηλαδή, τι να τους πεις, σαν δεν τρέπονται, είναι το λιγότερο που μπορεί να πούμε. Οι κομματικές οργανώσεις εδώ του ΚΚΕ στην Πετρούπολη, όπως και αλλού, έχουν σταθερά στο επίκεντρο των πρωτοβουλειών τους το αίτημα της απομάκρυνσης του κοιτά, την προστασία του περιβάλλοντος, την αναβάθμιση συνολικά της ποιότητας της ζωής των κατοίκων. Τα σωματεία και οι φορείς της πόλης, με τη στήριξη των εκλεγμένων της λαϊκής εισπύρωσης στο Δήμο και την Περιφέρεια, οργάνωσαν κινητοποιήσεις, κινητοποιήθηκαν πάρα πολλές φορές το προηγούμενο διάστημα, συγκεντρώσεις, πορείες με οχήματα, μάζεμα υπογραφών, παρεμβάσεις στο Περιφερειακό Συμβούλιο, στον ΕΣΝΑ, αποκλεισμό της χωματερής, τα ξέρετε. Ζήτημα επίσης, με μια κουβέντα να το πω, να το θυμίσω απλώς, αν δεν αναφέρθηκε κανένας, είναι η καταπάτηση, η διεκδίκηση των εκτάσεων στο ποικίλο όρος από ιδιώτες, από ομίλους κυρίως, που φέρονται ως ιδιοκτήτες χιλιάδων στρεμάτων. Εδώ και δεκαετίες ξέρετε ότι σέρνουν το Δήμο, τις υπηρεσίες του Δημοσίου και κατοίκου στα δικαστήρια. Άλλοτε χάνονται, άλλοτε κερδίζονται, αλλά είναι ένα διαρκές μπρος πίσω και το πρόβλημα δυστυχώς δεν λύνεται, γιατί δεν θέλουν να συγκρουστούν με τα πραγματικά συμφέροντα. Φίλες και φίλοι, και σε αυτή εδώ την περιοχή της Δυτικής Αθήνας μπορεί να γίνει πιο αντιληπτό πως η κυβέρνηση, πώς αντιλαμβάνεται η κυβέρνηση μάλλον,
αυτό το ζήτημα που τέθηκε από ομιλίες της πρωτοβάθμιας υγείας, συνολικότερα της δημόσιας υγείας του λαού μας. Η πρωτοβάθμια υγεία στην Πετρούπολη που διαθέτει, όπως υπόθηκε, ιδιόκτητο κτίριο, στεγάζει δύο τομεί και το πρώην ΙΚΑ, με συνολικά μόνο 7 γιατρούς και όχι σε καθημερινή βάση, χωρίς να υπάρχουν οι βασικές ειδικότητες. Μου έχουν αναφέρει και το έχω σημειώσει ότι δεν υπάρχει καρδιολόγος, ενδοκρινολόγος, ορθοπαιδικός, δεν υπάρχει ακτινολογικό εργαστήριο και μικροβιολογικό, ούτε καν αιματολογικές εξετάσεις δεν γίνονται. Δεν θέλουμε βέβαια να πιστέψουμε ότι αυτό συμβαίνει όπως μας είπαν, γιατί κοστίζει, λένε, το courier που θα μεταφέρει τα δείγματα στα εργαστήρια των Αγίων Αναργύρων και γι' αυτό τα σταμάτησαν. Έλεος δηλαδή. Πού να φτάσουμε, πού φτάσαμε. Και ενώ είναι τόσο υποστελεχωμένη η δομή, στείλουν τώρα και τρίτη τομή με ένα διοικητικό υπάλληλο, ένα παιδίατρο και ένα νοσηλευτή. Σε μια πόλη με πάνω από 80.000 κατοίκους, όπως είπε και η εκπρόσωπος της Ένωσης Γονέων και άλλοι φίλοι εδώ, διαθέτει το κράτος 7 γιατρούς και 3 τομείς που τάχα θα τους κατευθύνουν. Τελικά πού θα τους κατευθύνουν, σε ένα ουσιαστικά παθολόγο, όλοι αυτοί θα πάνε. Όσο δε για τον υποτιθέμενο προσωπικό γιατρό, άλλο πολυδιαφημιζόμενο μέτρο που όλοι τα ακούγαμε για πολύ καιρό στις τηλεοράσεις, διατίθεται ο παραπάνω παθολόγος και 3 ακόμα ιδιώτες όλο και όλο, για 80.000 ανθρώπους. Είναι προφανές ότι οι παροχές στην πρωτοβάθμια υγεία είναι ελάχιστες και αναγκάζουν έτσι τους κατοίκους της περιοχής να βάζουν βαθιά το χέρι στη τσέπη, να απευθύνονται στον ιδιωτικό τομέα, στα ιδιωτικά διαγνωστικά κέντρα που έχουν κατακλείσει την περιοχή και αποκομίζουν τρελά, απίστευτα κέρδη. Φυσικά, οι κομμουνιστές στην Πετρούπολη ήταν αυτά τα χρόνια και είναι στην πρώτη γραμμή του αγώνα για την υπεράσπιση της υγείας του λαού μας, το ζήσαμε και κατά τη διάρκεια της πανδημίας, όταν άλλοι, όπως ο ΣΥΡΙΖΑ έλεγε ή το γνωστό «θα λογαριαστούμε μετά, δεν είναι ώρα τώρα», ή πρότεινε μάλιστα και κοινό υπουργό, κάτι σαν μηνύ συγκυβέρνηση, υπουργό υγείας με τη Νέα Δημοκρατία. Αντίστοιχα, τα σωματεία και οι φορείς της Πετρούπολης πήραν μια σειρά πρωτοβουλίες και με κινητοποιήσεις, με πικετοφορίες, με άλλες μορφές και στο Δήμο και στο Υπουργείο μάζεψαν υπογραφές. Συμφωνούμε απόλυτα μαζί σας, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, ότι είναι πολύ ανησυχητική και η κατάσταση στην εκπαίδευση και ειδικότερα στη σχολική στέγη. 6 νηπιαγωγεία της πόλης, ξέρετε ότι στεγάζονται σε κοντέινερς και μιλάμε για παιδάκια τώρα, για παιδιά 4 μέχρι 5-6 χρονών. Το δεύτερο λύκειο που έπαθε ζημιά από το σεισμό του 2019 παραμένει όπως ήταν μετά το σεισμό. Είχαν υποσχεθεί και η κυβέρνηση και ο Δήμος κάποιες γρήγορες fast-track διαδικασίες για να λυθεί το πρόβλημα. Φυσικά δεν έγινε τίποτα και το σχολείο 4 χρόνια τώρα μετά στεγάζεται και αυτό σε κοντέινερ. Βλέπετε, οι fast track διαδικασίες, οι άμεσες και γρήγορες διαδικασίες αξιοποιούνται μόνο όταν πρόκειται να περάσουν αντεργατικά αντιλαϊκά νομοσχέδια στη Βουλή, πάμε και κάτω, μέσα σε 9-2 μέρες, όταν πρόκειται δηλαδή να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντα μεγάλων επιχειρηματικών συμφερόντων. Όχι όμως για να καλυφθούν οι ανάγκες του λαού, τότε οι διαδικασίες γίνονται χρονοβόρες, το κράτος γίνεται δυσκίνητο, τα ζώα μου αργά, όπως λέμε. Σε ό,τι αφορά τις τεράστιες ελλείψεις πραγματικά και εδώ σε εκπαιδευτικούς, τα κενά καλύπτονται, τρόπος του λέγει δηλαδή, από αναπληρωτές που συχνά πηγαίνουν σε 2 και σε 3 σχολεία, χωρίς να μπορούν να αποκτήσουν έτσι και σταθερή σχέση με τους μαθητές τους.
Και ξέρετε ότι αυτό στην εκπαιδευτική διαδικασία για παιδιά, για μαθητές δημοτικού, αλλά και γυμνασίου και ηλικίου, είναι κρίσιμο ζήτημα ο εκπαιδευτικός να έχει τη συνέχεια και να γνωρίζει το μαθητή σε όλη τη διάρκεια της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Και φυσικά ακόμα πολύ πιο δύσκολα είναι τα πράγματα στην παράλληλη στήριξη. Μιλάμε δηλαδή για παιδιά μαθητές που έχουν ιδιαίτερες ανάγκες, που χρειάζονται ιδιαίτερη φροντίδα και εκπαίδευση, που έπρεπε να έχουν έναν αποκλειστικά εκπαιδευτικό κατά αποκλειστικότητα που να μπορεί να τους παρακολουθεί. Και πιστεύουμε ότι πρέπει να λυθούν αυτά τα ζητήματα. Εδώ και τώρα χρειάζονται μαζικές προσλήψεις. Αυτό παλεύουμε ως κόμμα, αυτό πιέζουμε, εκπαιδευτικών όλων των ειδικοτήτων, με αυξήσεις στους μισθούς, με επαναφορά του 13ου και 14ου μισθού, γιατί δεν μπορούν να ζήσουν οι άνθρωποι, και βέβαια άλλα δίκαια αιτήματα που έχουν και οι εκπαιδευτικοί και οι μαθητές και οι οικογένειές τους. Ακούσαμε πολύ αναλυτικά και θαυμάσια γλαφυρά τα είπε ο μαθητής πριν, που είναι ταυτόχρονα και αθλητής, ιδιαίτερα για τον τομέα του αθλητισμού, τις τεράστιες ελλείψεις που υπάρχουν εκτός από τις υπόλοιπες της εκπαιδευτικής διαδικασίας μέσα στο σχολείο. Συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλες και φίλοι, και στην Πετρούπολη όπως και σε όλη την Ελλάδα, το κόμμα μας, αυτή είναι η κατεύθυνση και οι κομματικές του οργανώσεις δηλαδή, έχουν σταθερά στον προσανατολισμό τους τις ανάγκες, τα προβλήματα της εργατικής τάξης, των άλλων λαϊκών στρωμάτων, συνολικά του λαού μας. Παίρνουμε πρωτοβουλίες, διατυπώνουμε αιτήματα, διεκδικήσεις, προσπαθούμε να δουλεύουμε πρωτοπόρα μέσα στα σωματεία, στους φορείς, για την προστασία της υγείας, για τη διεκδίκηση σωστής εκπαίδευσης για τα παιδιά μας, για την αναβάθμιση συνολικά της ποιότητας ζωής των κατοίκων, την προστασία του περιβάλλοντος επίσης. Η Πετρούπολη είχε την τύχη να έχει πολλές τετραετίες κομμουνιστές δημάρχους. Και κάποιοι είναι εδώ σήμερα μαζί μας, ο σύντροφος ο Γιώργος, ο Κοτσαφάς. Ναι, ένας λείπει μόνο. Ο Νικόλας, ο βετεράνος. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή. Όμως φρόντισαν όλοι αυτοί, με τη δράση φυσικά και με την βοήθεια και του λαού της Πετρούπολης, των άλλων αγωνιστών εδώ στην περιοχή των κομμουνιστών, για τη δημιουργία υποδομών και στον αθλητισμό και για χώρους αναψυχής και για χώρους πρασίνου. Είχε κομμουνιστές δημάρχους που παλεύουν μαζί με το λαό ακόμα για την αναβάθμιση συνολικά του βιωτικού επίπεδου των κατοίκων, που διεκδικούσαν στη γραμμή αντιπολίτευσης απέναντι στην κεντρική εξουσία, απέναντι στην περιφέρεια, τις κυβερνήσεις, την Ευρωπαϊκή Ένωση ακόμα. Η αντιλαϊκή όμως πολιτική όλων των μέχρι σήμερα κυβερνήσεων, αυτό που λέμε κεντρική εξουσία, και τα αποτελέσματά της φαίνονται ήδη παντού. Φαίνονται στους εργαζόμενους, όπως έλεγα και πριν, με τους χαμηλούς μισθούς, με τα χαμηλά μεροκάματα, τις πενιχρές συντάξεις των συνταξιούχων. Φαίνονται στην κατάσταση που βιώνουν οι μικροεπαγγελματίες, παλεύοντας με τα χρέη. Φαίνονται στις οικογένειες που τις εκβιάζουν ακόμα και με πληστηριασμό τις κατοικίες τους. Και ξέρετε ότι αυτό το φαινόμενο θα ενταθεί πλέον και φέτος. Γιατί ακούσατε ότι πριν δύο μέρες η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αύξησε τα επιτόκια, με αποτέλεσμα να εκτιναχθούν οι τόκοι των δανείων, των στεγαστικών κυρίως δανείων που έχουν εργατικές οικογένειες για να πάρουν ένα σπίτι, ένα διαμέρισμα ή ακόμα και μαγαζάτορες για το μαγαζί τους, και θα κάνει ακόμα περισσότερο, υπολογίζεται πάνω από 33% θα είναι οι αυξήσεις αυτούς τους τόκους, με αποτέλεσμα να σηκώνουν τα χέρια τους ψηλά και βέβαια να οδηγούνται μέσω των δικαστικών αποφάσεων σε πληστηριασμούς, σε κατασχέσεις. Πάλι εκεί θα είμαστε μπροστά, να μην αφήσουμε κανένα πληστηριασμό να γίνει, όπως κάνουμε παντού. Φαίνεται επίσης αυτή η κατάσταση και στα υποβαθμισμένα σχολεία, στην υποβαθμισμένη με τεράστιες ελλείψεις πρωτοβάθμια υγεία,
φαίνονται και στα κρύα σπίτια τώρα λόγω της ακρίβειας στην ενέργεια. Δεν ξέρω τι θα κάνει η Μπάρμπαρα τώρα. Μέχρι τώρα κάπως καλά πήγαμε με το χειμώνα, αλλά η Μπάρμπαρα πώς φαίνεται. Λένε τώρα, δεν ξέρω. Μας έχουν μιλήσει τώρα, έστειλαν και ξανά μηνύματα, βαράμε όλα τα κινητά πριν ξεκινήσουμε αυτή τη συνάντηση. Αλλά τέλος πάντων το ζήτημα είναι ότι η λαϊκή οικογένεια, η φτωχική οικογένεια το πληρώνει αυτό. Όλα αυτά λέμε λοιπόν πρέπει να αποτελέσουν κριτήριο για τη στάση μας απέναντι στους αγώνες, απέναντι στο εργατικό λαϊκό κίνημα και φυσικά και για τις πολιτικές μας επιλογές. Τώρα πρέπει να πούμε με σταθερότητα, με αποφασιστικότητα, φτάνει πια ως εδώ. Θέλουμε να ζήσουμε ανθρώπινα και εμείς και τα παιδιά μας. Και αυτό το φτάνει ως εδώ το λέει στην πραγματικότητα μόνο σταθερά με συνέπεια το ΚΚΕ που μπαίνει πραγματικά μπροστά με όλες τις δυνάμεις. Χωρίς να λογαριάζουμε, και δεν το λέμε αυτό για να βλογάμε τα γένια μας, το ξέρετε. Δεν λογαριάζουμε κόπους, θυσίες. Θέλουμε να πολλαπλασιαστούν οι αιστείες αντίστασης του λαού μας. Να σημάνει ουσιαστικά ένα νέο αγωνιστικό μεγάλο ξεκίνημα. Θέλουμε να δυναμώσει, επιδιώκουμε, το παλεύουμε η ίδια η ελπίδα, η αισιοδοξία, η προοπτική, γιατί μπορούμε να τα καταφέρουμε. Το κάλεσμα του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας απευθύνεται σε όλους και όλες, άσχετα τι επιλογές έκαναν μέχρι χτες ή ακόμα και μέχρι σήμερα, τι κόμματα ψήφιζαν. Το κάλεσμα μας απευθύνεται και για συμμετοχή στο κίνημα και για οργάνωση της δράσης που θα βάζει εμπόδια, όσα εμπόδια μπορούμε να βάλουμε σε αντιλαϊκές πολιτικές, θα διεκδικεί, θα έχει και κάποιες κατακτήσεις, κάποιες ανάσες, ανακούφισης. Ακριβώς γιατί όμως δεν θα σκοντάφτει σε αυτή την παγίδα που στείλουν συνεχώς, στην παγίδα μιας δίθεν πολιτικής εναλλαγής, δηλαδή της στήριξης, της ανοχής απέναντι σε διάφορες αντιλαϊκές κυβερνήσεις, όποιο χρώμα και αν έχουν αυτές, όπως και αν ονομάζονται στα πλαίσια αυτού εδώ του σάπιου, του διεφθαρμένου συστήματος που ζούμε. Παλεύουμε για να μην ξαναπέσει ο λαός μας, γιατί έχει πέσει αρκετές φορές στην παγίδα του δήθεν μικρότερου κακού, που κάθε φορά όμως αποδεικνύεται όλο και μεγαλύτερο κακό. Ζητάμε από τους εργαζόμενους, από τον λαό μας, από την νεολαία, να κοιτάξει μπροστά, να βάλει στόχο ριζικές αλλαγές και ανατροπές, αυτές δηλαδή που πραγματικά χρειάζεται ο ελληνικός λαός, που χρειάζεται η Ελλάδα, που χρειάζεται ο τόπος μας και που θα φτάνουν μέχρι την πραγματική αλλαγή τάξης στην εξουσία, το ποιος έχει δηλαδή την εξουσία αυτή. Μέχρι δηλαδή οι εργαζόμενοι, η εργατική τάξη να είναι οι πρωταγωνιστές, να πάρουν την εξουσία να την έχει δηλαδή ο λαός, να είναι κυρίαρχος. Πράγμα που δεν γίνεται τώρα με όλες αυτές τις κυβερνήσεις που έχουμε γνωρίσει. Και αυτό το καθημερινό φτάνει ως εδώ που βγαίνει και ως αγανάκτηση σήμερα και ως συσσωρευμένη οργή. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας το λέει όλα αυτά τα χρόνια. Το είπαμε όλη αυτή την τετραετία, την αντιλαϊκή πορεία αυτή της διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Και συνεχίζουμε να το λέμε όταν άλλα κόμματα, όπως ο ΣΥΡΙΖΑ για παράδειγμα και από κοντά το ΠΑΣΟΚ κοινάλ, ψήφιζαν και ανέχονταν αντιλαϊκές, αντεργατικές πολιτικές της Νέας Δημοκρατίας. Το ΠΑΣΟΚ ψήφισε το 80% των νομοσχεδίων που έφερε η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας αυτά τα 4 χρόνια και ο ΣΥΡΙΖΑ το 50% των νομοσχεδίων. Και συνεχίζουν και το κάνουν, μην τυχόν και τους τραβήξουν το αυχή οι μεγαλοεπιχειρηματίες και οι ιμπεριαλιστές συμμαχοί τους. Αυτό είναι το ζήτημα και βεβαίως βρίσκουν άλλα επιμέρους, σοβαρά βεβαίως, αλλά επιμέρους όμως ζητήματα για να κάνουν τη δικοματική τους αντιπαράθεση για να μπερδέψουν πάλι το λαό και να φανεί τάχατες ότι ο ένας είναι καλύτερος από τον άλλον, κάποιος σε κάποιους άλλους τομείς, κάποιος σε κάποιους διαφορετικούς. Και αυτό εμείς το φτάνει πια,
δεν το λέμε μόνο μέσα στη Βουλή. Το είπαμε, το λέμε παντού, και μέσα στους Δήμους, και μέσα στις περιφέρειες, και μέσα στα σωματεία και στους μαζικούς φορείς των εργαζομένων. Το λέμε στους δρόμους του αγώνα. Γιατί παντού οι δυνάμεις του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας δρούν, παρεμβαίνουν, αγωνίζονται με το ίδιο κριτήριο, την υπεράσπιση των εργατικών λαϊκών συμφερόντων παντού, σε όλα τα μέτωπα και σε όλες τις μάχες. Ουσιαστική λύση προς το συμφέρον πραγματικά του λαού μας δεν μπορεί να υπάρξει δίχως να συγκρουστείς με τους μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους, με τα άπλιστα συμφέροντά τους και το κράτος τους. Όσο η γη, όσο η υγεία, όσο η παιδεία παραμένουν εμπορεύματα, όσο τα κλειδιά της οικονομίας τα κρατούν οι λίγοι, μια χούφτα δηλαδή μονοπωλιακή όμιλη, το μεγάλο κεφάλαιο όπως λέμε. Σήμερα υπάρχει δυνατότητα και λόγω της ανάπτυξης της τεχνολογίας, των μεγάλων παραγωγικών δυνατοτήτων που έχει η οικονομία, η Ελλάδα η ίδια, αλλά και της ανάπτυξης της επιστήμης, της παραγωγικότητας, της εργασίας, να δουλεύουμε και λιγότερο σαν εργαζόμενοι, σαν λαός, ώστε να υπάρχει και χρόνος απαραίτητος για ξεκούραση, για αναπλήρωση της δύναμης, της σωματικής, της πνευματικής, αλλά να υπάρχει και χρόνος για ψυχαγωγία, για διασκέδαση, για πολιτισμό, για ενασχόληση με την τέχνη, για την άθληση, για τον αθλητισμό, για συμμετοχή στα κοινά, για ό,τι τέλος πάντων ενδιαφέρεται και πρέπει να έχει ως ενδιαφέρον ένας εργαζόμενος άνθρωπος, μια εργαζόμενη εργατική λαϊκή οικογένεια, κυρίως η νεολαία, τα παιδιά μας. Να απολαμβάνουμε δηλαδή πολύ περισσότερα. Αυτό είναι το ζήτημα. Γιατί σήμερα πραγματικά το πιστεύουμε και γι' αυτό το έχουμε στο πρόγραμμά μας. Μπορούν να ικανοποιηθούν όλες οι ανάγκες και στην κατοικία και στην παιδεία και στην υγεία και στον πολιτισμό και στον αθλητισμό. Φυσικά προϋπόθεση είναι να μην αποτελεί κριτήριο μιας τέτοιας ανάπτυξης, μια τέτοια προόδου της οικονομίας, η κερδοφορία του κεφαλαίου. Αυτό που ονομάζουμε καπιταλιστικό κέρδος, το κέρδος των λίγων, αλλά να αποτελεί κριτήριο οι ανάγκες των πολλών, του λαού μας, των παιδιών μας. Στο έδαφος μιας εργατικής, πραγματικά μιας λαϊκής διακυβέρνησης, αυτό που λέμε εργατική εξουσία, λαϊκή εξουσία όπως το ονομάζει ο καθένας, που θα έχει κοινωνική ιδιοκτησία, θα είναι κοινωνικοποιημένη η γη, η παραγωγή, τα μέσα παραγωγής, με κεντρικό επιστημονικό σχέδιο, με ένα τέτοιο σχεδιασμό που δεν θα τα αφήνει όλα στην τύχη τους και όσα πάνε και όσα έχουν, και ταυτόχρονα με συνδρομή του εργατικού ελέγχου, του λαϊκού ελέγχου και της συμμετοχής όλα αυτά, μπορούν να γίνουν πραγματικότητα όλα αυτά. Σε ένα τέτοιο δρόμο, μακριά από αυτό το δύσβατο, τον απαράδεκτο, το σάπιο πλέον καπιταλιστικό δρόμο ανάπτυξης, μπορούν να εκπληρωθούν, πιστεύουμε, οι στόχοι και οι ανάγκες που έχει ο λαός μας, όπως είναι η ισόρροπη, για παράδειγμα, ανάπτυξη όλων των κλάδων της ελληνικής οικονομίας, η φιλολαϊκή αξιοποίηση της γεωστρατηγικής θέσης, που είναι πάρα πολύ σημαντική, που έχει η χώρα μας, η Ελλάδα, με αμοιβαίες εποφελείς συμφωνίες, με άλλα κράτη, με άλλες χώρες, με άλλες λαούς που θα προωθούν την ειρήνη, την ανάπτυξη, τη συνεργασία. Και βεβαίως η αναβάθμιση συνολικά του βιωτικού επίπεδου των εργαζομένων, η προστασία του περιβάλλοντος, η ανάπτυξη της ποιότητας της ζωής μας, έτσι ώστε να ζούμε όλοι και όλες ευτυχισμένοι. Εμείς πιστεύουμε ότι σε αυτές τις συνθήκες, με ένα τέτοιο πρόγραμμα, θα μπορούν να εξασφαλιστούν και ασφαλείς σύγχρονες λαϊκές κατοικίες, επαρκείς υποδομές κοινής ωφέλειας παντού, όπως είναι για παράδειγμα ιδιαίτερα η αντιπλημμυρική προστασία που πληρώνει τόσα κάθε χρόνο ο κόσμος, η αντιπυρική προστασία, η αντισεισμική θωράκιση της χώρας, οι υποδομές κοινωνικών υπηρεσιών που βέβαια σήμερα απουσιάζουν και το ξέρουμε όλοι. Μπορούν να εξασφαλιστούν έτσι σύγχρονα εκπαιδευτικά ιδρύματα, κέντρα υγείας, νοσοκομεία,
χώρη αθλητισμού, αναψυχής, που να είναι δημόσια, να είναι δωρεάν για το λαό και να καλύπτουν το σύνολο των κοινωνικών αναγκών. Σε αυτές τις συνθήκες θα μπορεί με επιστημονικό και με ένα ολοκληρωμένο τρόπο να διευθετηθεί και το ζήτημα, για παράδειγμα, των απορριμμάτων που υπάρχει εδώ στην ευρύτερη περιοχή, εξασφαλίζοντας την υγεία του λαού μας και ταυτόχρονα την προστασία του περιβάλλοντος. Αυτό σύντομα, χωρίς να σημαίνει ότι μόνο αυτά είναι, είναι το πρόγραμμα του ΚΚΕ που πιστεύουμε ότι εκφράζει τα πραγματικά συμφέροντα των εργαζομένων και εδώ στην περιοχή και συνολικότερα για τη χώρα. Και το αποδεικνύουμε αυτό καθημερινά, θα το ξαναπώ γιατί έτσι είναι, με τη δράση των μελών του ΚΚΕ, των φίλων, των ανθρώπων που συμπαρατάσσονται και συμπορεύονται μαζί μας, όλων των αγωνιστών ενάντια στην ενεργειακή φτώχεια, ενάντια στην ακρίβεια, για να έχουμε ουσιαστικά αποτελέσματα και μέτρα για την ανακούφιση της λαϊκής οικογένειας. Απέναντι στις άλλες πολιτικές δυνάμεις, σε όλες τις άλλες πολιτικές δυνάμεις που ψάχνουν για νέους πολιτικούς μεσίες, για νέους σωτήρες, εμείς εδώ έχουμε πει, θα το ξαναπώ και εδώ, λέμε ξεκάθαρα ότι τέτοιοι δεν υπάρχουν, μας έχουν τελειώσει. Δεν υπάρχουν σωτήρες, δεν υπάρχουν πολιτικοί μεσίες, μόνο ο λαός σώζει το λαό, μόνο ο λαός μπορεί να σώσει το λαό στο δρόμο της ριζικής αλλαγής, της ανατροπής, της σύγκρουσης, πέστε το όπως θέλετε, με ένα πολύ πιο δυνατό ΚΚΕ παντού. Σε αυτόν τον αγώνα σας καλούμε να συστρατευτείτε μαζί μας, να βαδίσουμε χέρι-χέρι. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη, καλή υγεία.